Πρετεντέρης, βλέπουμε τον Μαρίνο Αλιφέρη, την Ελίνα Ιορδανίδου, την Ιβόνη Κλάπα και τον απεσταλμένο του Μέγκα στο Παρίσι, Γιάννη Χαραμίδη. Ξεκινάμε το δελτίο μας από τα μέτωπα της φωτιάς που παραμένουν ενεργά μέχρι αυτήν την ώρα. Πύρινος εφιάλτης Τίγκο. Η πυρκαγιά ξέσπασε λίγο μετά τις 12 το μεσημέρι στην περιοχή Σταυρού Πέραμα. Έκαψε λεόδεντρα και λόγω των δυνατών ανέμων πήρε τάχιστα μεγάλες διαστάσεις. Η κατάσταση είναι δραματική. Είναι ονισχυρή άνεμη, επιχειρούμε, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολη αυτή τη στιγμή η κατάσβεσή της. Και αυτό που ζητάμε είναι εναέρια μέσα. Έρχονται 3 εναέρια μέσα, αλλά δεν ξέρω αν είναι αρκετά για αυτό που αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε. Οι φλόγες κατέκαψαν γρήγορα δεσική έκταση και επεκτάθηκαν και στο χιτά της περιοχής. Λίγο πριν τις 2.30 το μεσημέρι, στάλθηκε προειδοποιητικό μήνυμα από το 112 σε κατοίκους στα Καρδάμενα να απομακρυνθούν προς αντιμάχια. Λεωφορεία είναι έτοιμα με αναμένες μηχανές για την απομάκρυνση επισκεπτών από τα Καρδάμενα και τη μεταφορά τους στο γήπεδο του οικισμού. Έχει οργανωθεί να πάνε λεωφορεία για να απομακρυνθούν οι άνθρωποι εφόσον χρειαστεί. Γιατί πρέπει να είμαστε όλοι ψύχρεμοι. Η ασφάλεια των επισκεπτών και των κατοίκων είναι το πάνω απ' όλα και εμείς αυτό προσπαθούμε. Με 6 αεροσκάφη και 3 ελικόπτερα να επιχειρούν για την αναχέτηση της φωτιάς, ενώ και ένα σούπερ πούμα με αερομεταφερόμενη ομάδα 30 δασοκομάντο μετέβη στο νησί από την Αθήνα. Σε κόκκινο συναγερμό και ηχείως μετά τη φωτιά που ξέσπασε στις 10.30 το πρωί σε δασική έκταση στην περιοχή Σιδηρούντα. Και η νοτιοανατολικά από το χωριό Σιδηρούντα και η δασική έκταση και η αγροτική. Κάμουν όλη η δύναμη της πυροδεσικής, έχουν κάνει κάποιες αποθήκες. Λίγο μετά τις 11 έχισε και μήνυμα του 112 για εκένωση του οικισμού με το όχι και μετατόπιση των κατοίκων προς την παραλία. Στο πύρινο μέτωπο επιχειρούν 8 οχήματα και 5 υδροφόρες, ενώ συνδράμουν ακόμα από αέρος 5 αεροσκάφη και 1 ελικόπτερο. Η κατάσταση παραμένει δύσκολη στοιχείο και θα συνεχίζουν να καταβάλλονται μεγάλες προσπάθειες από όλες τις δυνάμεις πολιτικής προστασίας του νησιού για τον περιορισμό της πυρκαγιάς. Κατά τη διάρκεια της κατάσβεσης τραυματίστηκαν ευτυχώς ελαφρά 2 πυροσβέστες. Ο ουρανός έχει γίνει κατακόκκινος, οι καμπάνες ηχούν. Η φωτιά πλησιάζει. Κι όμως ο κίνδυνος δεν λειτουργεί αποτρεπτικά για όσους συμμετέχουν στο πανηγύρι που έχει στηθεί στην Αγία Μαρίνα Ζακύνθου. Οι εικόνες προκαλούν αίσθηση με το πύρινο μέτωπο να μένεται σε πολύ κοντινή απόσταση. Οι χωροί καλά κρατούν. Όλοι έχουν κάθε βράδυ οσυγές και τις επιχειρήσεις τους. Πέτυχε λοιπόν, εχθές το βράδυ, αφού ξεκίνησε το πανηγυράκι το δικό μας, θα φαγιστεί η φωτιά. Εμείς το πήραμε σαν εθελοντική ομάδα που είμαστε εγώ με του χωριανού μου. Ό,τι μηχάνημα είχαμε τη φωτιά και πήραμε πίσω να γίνει φωτό. Η φωτιά στη Ζάκυνθο που έκαιγε σε δύσβατο σημείο τέθηκε υπό έλεγχο τα ξημερώματα. Λοιπόν, είναι ήδη μαζί μας ο Μαρίνος Αλιφέρης. Μαρίνο, έχουμε πρόβλημα και αυτήν την ώρα και στη Χίο και στην ΚΟ και τα δύο πύρινα μέτωπα είναι εκτός ελέγχου. Οι άνεμοι δεν βοηθούν, έχει σταλεί μήνυμα από το 112. Και πάνω που φαινόταν Ράνια να πηγαίνει λίγο καλύτερα η μεγάλη πυρκαγιά στην ΚΟ, η ενημέρωση που έρχεται τα τελευταία λεπτά από το κέντρο επιχειρήσεων της πυροσβεστικής υπηρεσίας δεν είναι καλή, καθώς η φωτιά έχει ξεφύγει ξανά. Στην ΚΟ πνέουν πάρα πολύ δυνατοί άνεμοι και πλέον μετράμε αντίστροφα για τη νύχτα που θα σταματήσουν τα εναέρια μέσα. Η φωτιά, σύμφωνα με την ενημέρωση που έχουμε, κατευθύνεται προς την περιοχή Καρδάμενα. Δεν είναι κοντά, αλλά αυτή είναι η κατεύθυνση που έχει το πύρινο μέτωπο. Νωρίτερα πόσο κοντά είναι η φωτιά, Μαρίνο, σε κατοικημένες περιοχές? Απέχει, είναι αρκετά χιλιόμετρα μακριά, αλλά αυτή είναι η κατεύθυνση που έχει πάρει πλέον η πυρκαγιά. Φυσάει πάρα πολύ, έχει δυστυχώς καύσει μήλι για να κάψει και πηγαίνει προς τα Καρδάμενα. Έχει σταλεί 112 εδώ και αρκετές ώρες. Έχουν απομακρυνθεί οι περισσότεροι, αλλά αυτό που έχουμε δει είναι ότι αρκετοί είναι οι πολίτες που μένουν πίσω για να δώσουν και εκείνη τη βοήθεια και τη μάχη με τις πυρκαγιές. Εκεί να πούμε ότι στην ΚΟ θα πάνε ενισχύσεις και από τη Ρόδο. Είναι πολύ δύσκολο, θα είναι πολύ δύσκολο το βράδυ. Όσο δύσκολο είναι και στη Χίο, εκεί όπου η φωτιά καίει πλέον μέσα σε μεγάλη δασική έκταση και έχει πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Το βλέπουμε την φωτιά η οποία έχει ξεσπάσει και έχει μπει μέσα σε δάσος. Δεν απειλεί στη συγκεκριμένη περίπτωση κατοικημένες περιοχές. Αναμένεται να φτάσουν σε λίγες ώρες και ενισχύσεις από τη Λέσβο και από την Αθήνα με οχήματα
και πυροσβέστες που θα φτάσουν στο νησί να ενισχύσουν εκεί τις δυνάμεις. Και εκεί όμως είναι πολύ δύσκολη κατάσταση και στο νησί του Βορειοανατολικού Αιγαίου πνέουν πολύ ισχυρή άνεμη. Θα το παρακολουθούμε βεβαίως και θα επανέλθουμε και στα δύο νησιά αν χρειαστεί. Να πάμε λίγο στις φωτιές της Αττικής, γιατί Μαρίνο, η πυροσβεστική για τη φωτιά στη Σταμάτα βλέπει εμπρισμό. Υπάρχουν λοιπόν σοβαρές ενδείξεις από τους πυροσβέστες ότι είναι προϊόν εμπρισμού η φωτιά η μεγάλη που ξέσπασε χθες στα Μάτα και προκάλεσε όλο αυτό το πανικό και τις φθορές στα σπίτια. Προσπάθησαν να δουν εάν υπήρχαν κάποια καλώδια, κάποια ρεύμα της ΔΕΗ, οτιδήποτε στην περιοχή. Οι πυροσβέστες διαπίστωσαν στο σημείο που ξεκίνησε η φωτιά δεν υπήρχε κάτι τέτοιο και από κάποια άλλα στοιχεία που έχουν συλλέξει προσανατολίζονται στο σενάριο του εμπρισμού. Αυτό που κάνουν τώρα είναι να πάρουν υλικό από κάμερες ασφαλείας σπιτιών της περιοχής, καταθέσεις από τους κατοίκους, ακόμη και υλικό από το drone το οποίο εντόπισε πρώτα τη φωτιά, να προσπαθήσουν να συλλέξουν όσο το δυνατόν περισσότερα στοιχεία γίνεται, γιατί όλα οδηγούν στον εμπρισμό στη μεγάλη φωτιά χθες στα Μάτα. Μάλιστα, να σε ευχαριστήσω πολύ. Τώρα το φετινό καλοκαίρι ξεκίνησε πάρα πολύ δύσκολα για την Αττική. Μέσα σε λίγες ώρες δεκάδες σπίτια και αποθήκες παραδόθηκαν στις φλόγες και στη Σταμάτα και στην Κερατέα. Αρκετοί κάτοικοι των δύο περιοχών ήρθαν αντιμέτωποι με την ολική καταστροφή, βλέποντας τους κόπους δεκαετιών να παραδίδονται στις φλόγες. Την ώρα που η φωτιά κύκλωνε την περιοχή της Σταμάτας, ένας άνδρας 45 ετών πέθανε από ανακοπή αφού είχε εισπνεύσει καπνό και παρά τις προσπάθειες των διασωστών δεν τα κατάφερε. Η Αττική στις φλόγες. Οι μεγάλες πυρκαγιές σε Σταμάτα και Κερατέα άφησαν καμένα σπίτια, δασικές εκτάσεις και ζωές βουτυγμένες στη στάχτη και τα αποκαίδια. Πόνος και οργή. Είναι εδώ το σπίτι, έχω πάρει τα σκυλιά μου, τα ζώα μου όλα και ήρθα να δω και το σπίτι. Μπορούσαν να το ελέγξουν τη φωτιά, αργήσαν να έρθουν. Η μεγάλη φωτιά σε δασική έκταση στην περιοχή δίπλα στα σπίτια ξέσπασε λίγη ώρα μετά τις 4. Η πυρκαγιά πήρε διαστάσεις, κατακαίοντας ό,τι έβρισκε μπροστά της. Πυροσβέστες και εθελοντές, αλλά και ο στρατός, ρίχτηκαν στη μάχη της κατάσβεσης. Είναι 9 και 10, πριν από 20 λεπτά σταμάτησε η πυρόσβεση με τα εναέρια μέσα και επιχειρούν πυροσβεστικές δυνάμεις και πολλοί εθελοντές. Είναι ακριβώς αυτό το σπίτι από πίσω, ναι. Είναι του θείου μου αυτό. Φυσούσε πάρα πολύ και δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Ένα 24ωρο μετά το καταστροφικό πέρασμα της φωτιάς, η εικόνα στη Σταμάτα είναι αποκαρδιωτική. Κάηκε το σπίτι ολοσχερός και τα τρία σπίτια, τα τρία αδέρφια καήκαν. Με επιφύλαξη, λέω, αυτή τη στιγμή είναι γύρω στις 8 με 9 κατοικίες. Οι κάτοικοι της περιοχής καταγγέλουν ότι είδαν άνδρα σε μηχανάκι με στολή πυροσβέστη να πετά γκαζάκια. Είδε κάποιον ντυμένο ως πυροσβέστη σε ένα σκούτερ να πετάει κάποια γκαζάκια. Αυτό είναι το σημείο μέσα στο δάσος από όπου ξεκίνησε η φωτιά, όπως αποτυπώνεται σε βίντεο ντοκουμέντο που παρουσιάζει το Μέγκα από ντρόουν της πολιτικής προστασίας του Δήμου. Από αυτό εδώ το σημείο, στην οδό Νίκη, στη Σταμάτα, ξεκίνησε η μεγάλη φωτιά που έπληξε χθες την περιοχή. Στην προσπάθεια που καταβάλουν οι πυροσβεστικές δυνάμεις, αναφέρθηκε ο Πρωθυπουργός κατά την εισήγησή του στο Υπουργικό Συμβούλιο, επισημένοντας ωστόσο ότι τα δύσκολα είναι μπροστά μας. Θέλω να ξεκινήσω ευχαριστώντας όλα τα στελέχη της πρώτης γραμμής για την πολύ σπουδαία δουλειά την οποία έκαναν τις τελευταίες μέρες. Αλλά προφανώς να εφιστήσω και πάλι την προσοχή όλων μας σε ένα καλοκαίρι το οποίο προβλέπεται να είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο. Ξένα δεύτερη φορά. Σε δύο χρόνια μέσα μας τα ρημάξαν όλα. Αυτά είναι δύο από τα 15 σπίτια που καταστράφηκαν ολοσχερώς από την μανία της χθεσινής πυρκαγιάς στην Κερατέα. Σε αυτά τα σπίτια που βλέπετε πίσω μου, δύο ηλικιωμένες γυναίκες ζούσαν για πάνω από 30 χρόνια. Απογοήτευση, τι να πω. Εδώ και 30 χρόνια μόνιμη κατοικία. Δεν έμεινε τίποτα αυτό. Εδώ ήταν η τραπεζαρία, το σαλονάκι, η κουζίνα, το μπάνιο και η κρεβατοκάμαρα. Αυτό είναι ιδανικό, δεν είναι δικό μου.
Μόνο αυτό που φορώ είναι δικό μου, τίποτα άλλο δεν έχω. Αυτά, τα άλλα όλα κάηκαν. Συγκινεί η ιστορία του εθελοντίδα σοπυροσβέστη Αλέξανδρου Τυφλίδη, ο οποίος ενώ συνέδραμε για την κατάσβεση της φωτιάς, κοντά σε άλλα σπίτια, την ίδια ώρα καιγόταν το δικό του. Τελευταία στιγμή πρόλαβε να ειδοποιήσει τη σύζυγό του να φύγει μαζί με τα 4 ανήλικα παιδιά του. Αυτή τη στιγμή δεν έχει μείνει ούτε καρέκλα να κάτσουμε, δεν έχει μείνει τίποτα απολύτως. Ήρθα εδώ πέρα, με πήρε λίγο από κάτω, αλλά επειδή έχουμε μάθει εμείς έτσι όλα αυτά τα χρόνια και στις δύσκολες συνθήκες, φύγαμε και πήγαμε να σώσουμε σπίτια που κυκούτησαν εδώ από πάνω. Μέσα από τα καμένα, ένας υπάλληλος του ΔΔΕ καταφέρνει να σώσει ένα τραυματισμένο γατάκι. Είναι φίλος εκεί. Ωραία. Λίγο ψιλοκαμένο, λίγο οι πατουσούλες τους, θα πάει αμέσως σε κτηνιατρίο. Στο σημείο εξακολουθούν να βρίσκονται πυροσβεστικές δυνάμεις για τις μικρές διάσπαρτες εστίες που υπάρχουν και τις αναζωπυρώσεις. Ποια είναι η κατάσταση στην Κερατέα? Εκεί βρίσκεται η Λίνα Ιορδανίδου. Λίνα, η φωτιά μπορεί να έχει σβήσει, αλλά γίνονται ρήψεις νερού από τον αέρα σε δασική περιοχή και κυρίως καταστράφηκαν περισσότερα από 10 σπίτια. Ναι, γιατί πάντα υπάρχει ο κίνδυνος των αναζωπυρώσεων. Καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας έχουμε δει συνεχείς περιπολίες από πυροσβέστες, από αστυνομικούς και από αέρος. Υπάρχει ελικόπτερο, μέχρι και αυτή την ώρα κάνει περιπολίες και όπου χρειάζεται βρει μικρές αναζωπυρώσεις, κυρίως σε δασόδη, σε δασική έκταση. Θα κάνει και κάποιες ρήψεις. Όπως είπες και εσύ, είναι δεκάδες δυστυχώς τα καταστραμμένα σπίτια. Όπως αυτό που θα δείτε αμέσως πίσω μου, είναι ένα από τα περίπου 15 σπίτια που υπολογίζεται ότι έχουν καεί. Η φωτιά πέρασε από μέσα και δεν άφησε τίποτα. Όταν έφυγαν οι κάτοικοι χθες και έλαβαν 112 για να εκενώσουν τις μόνιμες αυτές κατοικίες τους, όταν επέστρεψαν είδαν αυτές τις εικόνες, στάχτη και από καΐδια. Έχουμε χιλιάδες καμένα στρέμματα. Πάντως, τις τελευταίες 10 ημέρες, Ελίνα, στην περιοχή εκδηλώθηκαν 3 φωτιές. Πού το αποδίδουν αυτό οι κάτοικοι και οι τοπικές αρχές? Ακριβώς. Στην ευρύτερη περιοχή, 3 μεγάλες πυρκαγιές, με τις 2 να έχουν προκαλέσει και πολλές φθορές και ζημιές σε σπίτια ράνια. Τώρα, σύμφωνα με τους κατοίκους, αυτό που λένε είναι ότι υπάρχουν πολλά ακαθάριστα οικόπεδα. Οικόπεδα τα οποία αποτελούν βραγιφλεγείς βόμβες, με όλα αυτά τα ξερά χόρτα που έχουν μέσα από κατοίκους που δεν τα καθαρίζουν μέσα στις γειτονιές των οικισμών. Και να σας πω ότι από εδώ, για τη χθεσινή φωτιά στην Κερατέα, αυτή τη μεγάλη φωτιά που κατέκαψε και τα σπίτια, σύμφωνα με πληροφορίες υπάρχουν μαρτυρίες που μιλούν περίοικοι. Έχουν πει πως είδαν κάποιους ανθρώπους με γκαζάκια λίγο πριν ξεσπάσει η πυρκαγιά. Όλα αυτά μένει να διερευνηθούν και από τις αρμόδιες αρχές φυσικά. Μάλιστα. Λίνα, σε ευχαριστώ πολύ. Τώρα από αυτήν την ώρα και από εδώ και πέρα οι άνεμοι θα αρχίσουν σιγά σιγά να πέφτουν, με ό,τι αυτό σημαίνει για τα ενεργά μέτωπα της φωτιάς. Η Χριστίνα Ρίγου είναι μαζί μου στο στούντιο. Παρόλα αυτά, αύριο θα έχουμε πάρα πολύ ψηλές θερμοκρασίες. Θα έχουμε 40. Πολύ σωστά. Πρέπει να το κρατήσουμε αυτό, γιατί βγαίνουμε από πολλές μέρες ξηρασίας. Πολύ σωστά. Έχουμε να κάνουμε και πάλι με ένα καιρικό κοκτέιλ αρκετά δύσκολο. Βλέπουμε εδώ πέρα τις θερμοκρασίες που αναμένονται αύριο. Από 37 βαθμούς στη Βόρεια Ελλάδα, 39, ακόμα και 40 σε περιοχές στη Βιωτία και στην Φιώτιδα, που σήμερα πλησίασε τους 40, δεν τους άγγιξε. Αύριο θα τους αγγίξει. Πιο δροσερά βέβαια στο Αιγαίο λόγω του Μελτεμιού, που θα μείνει στα 6 μποφόρ. Ισχυρές εντάσεις κατά τα άλλα. Σε συνδυασμό λοιπόν με τις υψηλές θερμοκρασίες και αυτή την παρατεταμένη περίοδο ανομβρίας που βιώνουμε, ξηρασίας, και πάλι θα είναι ένα περίεργο κοκτέιλ όσον αφορά τις πυρκαγιές. Από την Πέμπτη έχουμε αλλαγή σκηνικού όμως. Πολύ σωστά. Τετάρτη και Πέμπτη έχουμε μια εξέλιξη όσον αφορά την πτώση θερμοκρασίας, που θα επανέλθει πλέον στα φυσιολογικά για την εποχή μετά από πάρα πολύ καιρό. Θα πέσει μέχρι και 8 βαθμούς. Και περιμένουμε βροχές, ειδικότερα την Πέμπτη θα είναι ισχυρές. Οι περιοχές λοιπόν που θα επηρεαστούν την Πέμπτη με μπουρίνια, που θα έχουμε αυτή την απότομη έναρξη και λήξη των φαινομένων, με έντονους ρηπαίους ανέμους, με μεγάλη κεραυνική δραστηριότητα. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Σε όσους μπορεί να βρεθούν σε παραλίες. Γιατί θα είναι και σε πολλές περιοχές παραθαλάσσιες, και στη Χαλκιδική και στην Θράκη, αλλά και στο εσωτερικό της χώρας κατά μήκος της Πίνδου. Και εδώ στην Αθήνα όμως θα δούμε κάποιες καταιγίδες την Πέμπτη. Θα δούμε και στη συνέχεια το πώς τις επόμενες μέρες, ποιες περιοχές θα επηρεαστούν από αυτή την κακοκαιρία. Μάλιστα. Χριστίνα, σε ευχαριστώ πολύ.